Γεια σας. Σήμερα θα μπούμε στη διαδικασία να σας δείξω πώς φτιάχνετε το προζύμι. Έτσι, προζύμι μπορούμε να φτιάξουμε με πολλούς τρόπους. Ο σημερινός τρόπος που θα σας δείξω θα είναι για προζύμι που φτιάχνουμε πρόσφορο. Εντάξει. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να έχετε πάει 14 Σεπτεμβρίου σήμερα, θα πρέπει να έχετε πάει εκκλησία, να έχετε πάρει αγιασμό, να έχετε πάρει βασιλικό για να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το προζύμι που θα το χρησιμοποιήσουμε σαν πρόσφορο. Για πρόσφορο. Έτσι. Τώρα, από εκεί και πέρα, όσοι θέλετε να φτιάξετε απλά ένα ψωμί, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να φτιάξετε ένα προζύμι. Έτσι. Αυτό λοιπόν που θέλουμε σαν υλικά είναι αλεύρι και νερό. Στο προζύμι που φτιάχνουμε για πρόσφορο βάζουμε αγιασμό και βασιλικό. Όμως δεν είναι απαραίτητο για να γίνει το προζύμι. Εάν θέλετε λοιπόν για να έχετε προζύμι για να φτιάχνετε ψωμάκι, ο τρόπος είναι ίδιος ακριβώς, δεν χρησιμοποιείτε αγιασμό και βασιλικό, χρησιμοποιείτε μόνο νερό και αλεύρι. Έτσι. Στο εξωτερικό υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που φτιάχνουν προζύμι. Ακόμα και από μήλο, ακόμα και από πορτοκάλι, από κρεμμύδια, από τα σόβια των κρεμμυδιών. Εδώ στην Ελλάδα δεν είναι τόσο διαδεδομένο. Δεν χρησιμοποιούμε τέτοια πράγματα για να κάνουμε προζύμι. Λοιπόν, η διαδικασία είναι εύκολη, βοηθάει πάρα πολύ τώρα επειδή είναι ζεστός ο καιρός, έτσι, γιατί το προζύμι θέλει ζέστη. Θέλει ζέστη για να γίνει, έτσι, μετά δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Οπότε σήμερα φτιάχνουμε προζύμι για πρόσφορο, έτσι. Προζύμι για πρόσφορο φτιάχνουμε 2 φορές το χρόνο. Η μία είναι 14 Σεπτεμβρίου που παίρνουν αγιασμό και βασιλικό και η δεύτερη είναι τη Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ, όταν βγει ο επιτάφιος και μετά, τότε υπάρχει στην εκκλησία κάποιο Ευαγγέλιο που διαβάζουν και εκείνη τη στιγμή μπορείς να φτιάξεις προζύμι. Το φτιάχνεις στην εκκλησία, δηλαδή επί τόπου. Και πολλοί λένε ότι αναπιάνεται και κατευθείαν, δεν χρειάζεται δηλαδή 3-4 μέρες για να αναπιαστεί. Λοιπόν, ένα προζύμι σωστό θέλει 4 με 5 μέρες. Να ξέρετε ότι το προζύμι όσο μένει γίνεται πιο δυνατό, πιο καλό. Εγώ έχω προζύμι, το έχω 8 χρόνια τώρα. Καλό είναι να μοιράζεστε το προζύμι, δηλαδή αν κάποιος σας ζητήσει να το δώσετε απλόχερα, εγώ τουλάχιστον έτσι κάνω. Και πάμε να σας δείξω λοιπόν τα βήματα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε λιγάκι. Αυτό εδώ είναι ένα προζύμι το οποίο το έχω 8 χρόνια. Αυτή τη στιγμή είναι παγωμένο, έτσι, το έχω βγάλει από το ψυγείο, θα σας πω τους τρόπους συντήρησής του. Εάν δείτε ήδη έχει ξεκινήσει και κάνει φουσκάλες και εδώ κάποια στιγμή θα αρχίσει να ανεβαίνει. Έτσι, η τροφή του προζυμιού είναι το αλεύρι και ο αέρας. Σε καμία περίπτωση δεν κλείνουμε ερμητικά βάζα, δεν κλείνουμε δέντιο, θέλουμε να μπαίνει αέρας, θέλουμε να δουλεύει με τον αέρα. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τώρα ένα προζυμάκι, να σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να σας δείξω πώς γίνεται το προζύμι για το πρόσφορο, έτσι. Λοιπόν, έχουμε πάει στην εκκλησία, έχουμε πάρει αγιασμό, έχουμε πάρει βασιλικό. Εγώ έχω πάρει ένα ποτηράκι νερό από ένα ποτηράκι αγιασμό, το βάζω σε ένα μπολ, θα βάλω και άλλο τόσο αλεύρι, έτσι, και θα ανακατέψω. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη, έτσι, δεν είναι δύσκολο, θέλει χρόνο. Αλεύρι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε για όλες τις χρήσεις, είτε το κίτρινο αυτό που είναι για ψωμί, έτσι, αυτό που λέμε ζυμωτό. Βλέπετε, έχουμε φτιάξει ένα χυλό. Η δοσολογία δεν έχει πρόβλημα. Αν έχετε ζυγαριά μπορείτε να το ζυγίσετε. Θέλουμε ίδια ποσότητα νερού, ίδια ποσότητα αλεύρου. Δηλαδή 50 γραμμάρια νερό, 50 γραμμάρια αλεύρι. Αυτό είναι για την πρώτη και τη δεύτερη μέρα.
Λοιπόν, έτοιμο είναι το προζυμάκι μας. Θα πάρουμε λίγο βασιλικό. Με το βασιλικό δημιουργούμε ένζυμο. Θα το βάλουμε μέσα. Εντάξει. Και όπως είναι θα το σκεπάσετε. Θα το σκεπάσετε και θα το αφήσετε για 24 ώρες. Αφήσαμε το προζύμι μας 24 ώρες. Δεν θα δείτε καμία αλλαγή. Έτσι. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε πάλι την ίδια ποσότητα αλεύρου. Αυτή που πήραμε και χθες δηλαδή. Και την ίδια ποσότητα νερού. Ή αγιασμού. Εντάξει. Ρίχνουμε μέσα στο μπολ μας. Ανακατεύουμε. Και ρίχνουμε και το αλεύρι. Θα ξαναβάλετε πάλι τον βασιλικό μέσα στο προζύμι και θα το ξανασκεπάσετε για άλλες 24 ώρες. Προσοχή, αυτό που θέλουμε είναι να είναι σε μέρος ζεστό. Δεν το θέλουμε να πάει, δεν το θέλουμε να είναι παγωμένο, να είναι σε παγωμένο σημείο. Το θέλουμε να είναι σε ζεστό σημείο. Πάμε τώρα στην τρίτη ημέρα. Θα μεταφέρουμε, βγάζουμε το βασιλικό μας. Θα μεταφέρουμε σε βάζο. Και θα κάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία, μόνο που αυτή τη φορά θα προσθέσουμε περισσότερο αλεύρι. Δηλαδή, θα βάλουμε 50 γραμμάρια π.χ. νερό, αγιασμό, και θα βάλουμε και 70 γραμμάρια αλεύρι. Τα 50 γραμμάρια που είπαμε, συν 20 επιπλέον. Θέλουμε τώρα να έχουμε ένα πιο σφιχτό χυλό από ό,τι είχαμε τις προηγούμενες 2 ημέρες. Θα ανακατέψουμε. Βλέπετε τώρα ο χυλός είναι πολύ πιο σφιχτός από ό,τι ήταν τις προηγούμενες 2 ημέρες. Θα ρίξουμε πάλι τον αγιασμό, πάλι το βασιλικό μέσα και θα κλείσουμε το καπάκι και θα το αφήσουμε για άλλες 24 ώρες. Εντάξει. Πάμε τώρα στην 4η ημέρα. Εντάξει. Ήδη θα αρχίζει να μυρίζει το προζύμι μας. Βγάζουμε τον βασιλικό, τον οποίο θα τον επετάξουμε σε μία γλάστρα, κάπου θα τον εβάλετε, να μην πατηθεί. Εντάξει. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα βάλουμε η ίδια ποσότητα νερού, δηλαδή 50 γραμμάρια νερό, και θα βάλουμε και 80 γραμμάρια αλεύρι. Αυτά είναι 50. Δηλαδή κάθε μέρα που περνάει θα αυξάνεται, μετά τη δεύτερη μέρα θα αυξάνεται το αλεύρι. Θα ανακατέψουμε τώρα και θα το αφήσετε τουλάχιστον για 24 ώρες ακόμα για να μπορέσει να ενεργοποιηθεί καλά. Θα δείτε ότι στις 24 ώρες, μετά από 24 ώρες, θα αρχίσει να παίρνει προς τα πάνω. Βλέπετε πως είναι τώρα το προζύμι. Είναι σφιχτό, μένει στην κουτάλ. Θέλουμε ένα σφιχτό προζύμι. Προσοχή, δεν θέλω να μου καθαρίζετε τα γύρω-γύρω. Τα γύρω-γύρω είναι η δύναμη του προζυμιού. Σε καμία περίπτωση δεν θα τα καθαρίζετε και θα τα πετάτε. Έτσι, αν θέλετε να το καθαρίσετε, αλλά θα μείνουν μέσα στο προζύμι. Λοιπόν, ανακατεύουμε όπως είπαμε και το αφήνουμε τώρα 24 ώρες ακόμα και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, θα καθαρίσουμε τώρα λίγο το βάζο. Έτσι εδώ. Κλείσουμε το καπάκι μας και πλέον θα βάλετε ένα λαστιχάκι στο ύψος, στη στάθμη του προζυμιού, για να δούμε αν θα μπορέσει να ανέβει. Εντάξει. Το προζύμι μας έχει ανέβει. Το βλέπετε.
εδώ είναι το λαστιχάκι, εδώ είναι το προζύμι, σημαίνει ότι είμαστε έτοιμοι. Εάν δεν σας έχει φουσκώσει, θα πάμε άλλη μία μέρα με την ίδια ποσότητα, δηλαδή θα βάλετε 50 γραμμάρια νερό, 50 γραμμάρια αλεύρι και θα συνεχίσετε τη διαδικασία μέχρι να αρχίσει να σας φουσκώνει. Εδώ είναι το έτοιμο το προζύμι, βλέπετε πως είναι. Έχει βγάλει φουσκάλες και είμαστε έτοιμοι. Έχουμε δηλαδή ένα καλό προζύμι. Τώρα, θα πάρουμε ένα μπολ, θα πάμε να κάνουμε τώρα το λεγόμενο ανάπιασμα. Όλο το προζύμι, εάν δείτε εδώ, βλέπετε έχει φουσκαλίτσες, σημαίνει ότι έχουμε ένα καλό προζύμι. Λοιπόν, βάζουμε και αυτό μέσα. Εδώ τώρα θα προσθέσουμε 200 γραμμάρια νερό. Θα ανακατέψουμε. Και θα βάλουμε και 240 γραμμάρια αλεύρι. Ανακατεύουμε. Όπως είναι θα το αφήσουμε μία μισή ώρα για να μπορέσει να ενεργοποιηθεί καλά και να συνεχίσουμε στη διαδικασία του ψωμιού. Φυλάσσετε στο ψυγείο, στη συντήρηση. Μπορείτε ένα μικρό βαζάκι να το βάλετε στην κατάψυξη να το έχετε για μία ώρα ανάγκης, αλλά δεν είναι και σίγουρο όμως ότι θα κάνετε δουλειά με το συγκεκριμένο προζύμι. Δηλαδή μπορεί το προζύμι σας να χαλάσει. Οπότε καλό είναι να μπαίνει στη συντήρηση του ψυγείου, όχι σφραγισμένα, έτσι, η υφή του θα είναι αυτή. Μένει τουλάχιστον 15 με 20 μέρες χωρίς να το πειράξετε καθόλου, να ξεκουράζετε. Στις 20 μέρες κάνετε ένα ανάπιασμα όπως σας έδειξα εγώ τώρα, δηλαδή βάζετε αναλογία 200 νερό, 240 αλεύρι, να γίνει ένας σφιχτός χυλός. Εντάξει, αυτό τώρα μετά από 10-15 μέρες μπορεί να σας ανέβει επάνω το νερό και να μυρίζει ξυνήλα, όμως δεν είναι χαλασμένο. Μόλις ανακατέψετε το μείγμα σας, ξαναεπανέρχεται και γίνεται ακόμα πιο δυνατό. Λοιπόν, αυτό ήταν το προζύμι μας. Αυτό ήταν το προζυμάκι μας, η διαδικασία του προζυμιού. Να το φτιάξετε όλοι, χρειάζεται στο σπίτι να υπάρχει, έτσι κι αλλιώς δεν είναι κόπος. Είδατε ότι είναι πολύ απλά τα βήματα, ένα ανακάτεμα του κάνεις. Λοιπόν, τα αφήνετε στο ψυγείο σας και όποτε θέλετε το χρησιμοποιείτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!